Πασόπουλε, Ορίστε. γινόσατε εκλογές στη γενέτειρα Μάλιστα. τα περασμένα χρόνια. Ναι. Κατεβαίνει, παίρνει το αυτοκίνητο το ένα και πάει. Κώστας Κουτέρης από Δάφνη. Πώς θα σταματήσουμε. Αλλό. Συνέχιζε. Περνάει το αυλάκι, μόλις φτάνει στο κιάτο, σταματάει το αυτοκίνητο, σβήνει. Τι να κάνω τώρα, λέει πρέπει να φτάσω στον προορισμό μου, να πάω να ψηφίσω. Προχωρώντας κάτω κάνει auto-stop, σταματάει έναν, τον παίρνει μέσα, του λέει για που πας, πάω λέει στα Καλάπητα, πάω να ψηφίσω αυτό. Δεν πάω μέσα του. Μπαίνει μέσα, προχωράει, του παίρνει την κουβέντα, τι είσαι, του λέει Νέα Δημοκρατία, σταματάει το αυτοκίνητο έξω. Σωστός. Προχωράει πιο κάτω, βρίσκει έναν άλλον, το ίδιο τραπάριο, τι είσαι Νέα Δημοκρατία, έξω της. Τώρα λέει σκέφτηκα αν σταματήσει κανένας άλλος, θα πω Πασόκ. Προχωράει πιο κάτω, σταματάει μια κοπέλα μπροστά. Της λέει, μου χάρασε το αυτοκίνητο και θέλω να πάω να ψηφίσω και θέλω lift. Της λέει, έλα έμπα μέσα. Τι είσαι, Πασόκ της λέει. Μπράβο του λέει και εγώ Πασόκ ψηφίζω. Αρχίσαν την κουβέντα, τα ψήνουνε στον δρόμο. Πάνε Το Καλιφόνιο. Δεν φτάσανε στο Καλιφόνιο, πριν φτάσουν στο Καλιφόνιο, Τι Μεγαστήλιο δίπλα. θέλανε να γιορτάσουν Σωστό. την επέτειο της γνωριμίας και του ιδίου κόμματος. Καλό. Τέλος πάντων, αρχίσανε την πράξη εκεί, του λέει αυτή για μια στιγμή, χτύπαμε του λέει, μα δεν μπορώ τι λέει να σου κάνω ερώτηση. Χτύπαμε του λέει, ρωτιέσαι ό,τι θέλει μπορείς, χτύπαμε. Στραβάει κανένα δυο χαστούκια, τέλος πάντων τελειώσανε, σηκώνει να πάνε αυτό λέει, χαράμισα τη ζωή μου, μια ζωή στο Νέα Δημοκρατία, ούτε μέξω ούτε μάκρυ για κανένας. Τώρα στο Πασόκ και γαμώ και δέρνω. Σωστό. Ωραίος αυτός. Αυτό ήταν πολύ καλό. Όχι δεν θέλω άλλο, εγώ αυτό. Συγγνώμη. Τι